Hola, buenos días a todos. Nada, solo que agradecer a todo el mundo, al presidente y al cuerpo técnico que me ha fichado por traerme aquí a un club como es Olympiacos, uno de los más grandes de Europa. Y bueno, la verdad que muy agradecido de estar aquí y esperar que salga todo bien y que me quede aquí muchos años y que sea muy feliz. Καλησπέρα σε όλους. Θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της ομάδας και το υπόλοιπο προσωπικό, το οποίο βοήθησε στο να πραγματοποιηθεί η μεταγραφή μου. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που βρίσκομαι εδώ. Θα προσπαθήσω. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι μέλος του Ολυμπιακού. Είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα, μια σημαντική ομάδα στην Ευρώπη. Θέλω να μείνω πολλά χρόνια στον Ολυμπιακό και να βοηθήσω αυτή την ομάδα. Ελπίζω όλα να πάνε καλά. Θέλω με τη σειρά μου να ευχαριστήσω και εγώ τον πρόεδρο της ομάδας, τον κύριο Κόκαλη, για την εμπιστοσύνη που έδειξε στο πρόσωπό μου, καθώς και όλους τους ανθρώπους της ομάδας που έβαλαν τα δυνατά τους για να με φέρουν σε αυτή την ομάδα. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί ανήκω στην οικογένεια του Ολυμπιακού. Θα δώσω το 100% των δυνατοτήτων μου για να φανώ αντάξιος των προσδοκιών και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά στο μέλλον. Bueno, muy contento de estar acá, de tener la posibilidad de poder jugar en un club importante como este y bueno, esperando hacer lo mejor para el bien del equipo y para el bien de la institución, ¿no? Eso es lo más importante. Καλησπέρα σας. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που βρίσκομαι εδώ. Είναι μια πολύ μεγάλη, μια πολύ σημαντική ομάδα. Μ' αρέσει να παίζω για αυτή την ομάδα και θα προσπαθήσω να κάνω το καλύτερο δυνατό. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και ειδικά σε αυτή την διοργάνωση που είναι πολύ, πολύ σημαντική. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον κύριο Κόκαλη, τον κύριο Χρυσικόπουλο και τον προπονητή για την εμπιστοσύνη που δείξανε προς το πρόσωπό μου. Ξέρετε κι εσείς, περάσαμε δύσκολα, αλλά από τη στιγμή που ολοκληρώθηκε αυτή η μεταγραφή, νιώθω κι εγώ πολύ χαρούμενος που ανήκω στη μεγάλη οικογένεια του Ολυμπιακού. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να λέμε μεγάλα λόγια. Εκείνο που έχω να πω εγώ είναι ότι θα δώσω ό,τι καλύτερο μπορώ για την ομάδα για να δικαιώσω όλους τους ανθρώπους που είπα προηγουμένως. E espero retribuir todo o carinho que fizeram por mim dentro de campo, com muita luta, muita garra. Tenho muitos anos pela frente aqui, espero fazer o grande trabalho e mostrar o valor dentro de campo, que isso é o mais importante. Καλησπέρα σας. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που έχω έρθει στον Ολυμπιακό. Όλη τη δύναμή μου και την προσπάθειά μου θα την κάνω στον αγωνιστικό χώρο και από εκεί ελπίζω να βγουν καλά αποτελέσματα. Thank you for everybody when I am here. I am very happy to be here. It's a very nice club. Καλησπέρα σας. Είμαι πολύ χαρούμενος που έχω έρθει στον Ολυμπιακό. Είναι ένας πολύ μεγάλος σύλλογος και ελπίζω όλα να πάνε καλά. Και ο Γιάννης Παπαδόπουλος. Καλησπέρα σας και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι στον Ολυμπιακό. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Κόκαλη και τον κύριο Χρυσικόπουλο που με εμπιστευτήκαν και ήρθα εδώ στην ομάδα. Και θα δουλέψω σκληρά για να καθιερωθώ.